Πάμε λίγο. Όπως βλέπετε σήμερα, 28K εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο που θα πάμε 28K. Μας παίρνουν άλλα 8 κύπελα, πούσαρα όλη μέρα για να το κάνω αυτό. Γενικά όλα τέλεια. Ναι. Όλη μέρα έπαιζα, όλη μέρα πούσαρα για να πάω αυτό. Σήμερα πήρα πολλά κύπελα. Επειδή έχει γίνει πιο δύσκολο και δεν έπαιζα σήμερα σχεδόν όλη μέρα, αλλά έπαιζα όλη μέρα σχεδόν. Σε λίγο παίρνουμε στην DOA 12 το τέτοιο. Αυτό είναι καλό, ένα σκηνάκι που μου αρέσει από τα καλύτερα μου σκηνάκια. Επίσης πάμε για 28K, σε αυτό λέω πάλι. Γιατί εγώ δεν μπορώ να το συνειδητοποιήσω, σε 2K πάμε 30K. Φτάνω το δεύτερο όνειρό μου. Το πρώτο ήταν 8K, δεύτερο 30K. Και τελευταίο 50K που αυτό θα το κάνουμε. Επειδή θα πουσάρω όλο το καλοκαίρι για να το πάμε στο τέλος του καλοκαιριού. 40K κάνουμε. 50K είναι δύσκολο, αλλά θα προσπαθήσω όσο πιο πολύ μπορέσω. Θα παίζω όλη μέρα για να παίρνω και όλη τη μέρα θα παίρνω γύρω στα 500 κύπελα ή με αυτό τα λέμε. Τα λέμε, λέω μαλάκα την άνε. Πάμε να παίξουμε την πίστα ρε μάγκες. Πάμε. Λοιπόν, μαλάκα, ξέρετε γιατί είμαι τόσο χαρούμενο. Ωραία, εντάξει, τώρα θα μου πείτε σιγά το 28K. Εντάξει ρε μαλάκα, σαν δεν είναι τίποτα για εσάς, εντάξει. Για μένα είναι σε 12 μέρες. Ωραία, είμαι πολύ κολλημένος, sorry αυτό το τώρα. Αλλά είναι υπερβολικά κολλημένος. Όλη μέρα έπαιζα. Κολλάω για κάποιο λόγο τώρα. Με επειδή έχω λίγο άγχος, κάθομαι και κρύβομαι. Στις όλες τις άλλες πίστες τους γαμούσα όλους, δεν κρυβόμουν. Και αυτό, λοιπόν, μαλάκες, θέλουμε σήμερα να φτάσουμε τα 3 likes, εντάξει, στόχος του βίντεο 3 likes. Λοιπόν, πάμε λίγο, λοιπόν. Κάθομαι λίγο στα χόρτα γιατί δεν κρύβομαι γιατί θέλω και να μιλήσω λίγο σε εσάς. Σαν subscribers δεν πάμε, βασικά πάμε καλά, από 500 τέτοια πήραμε, από 500 προβολές πήραμε 3 subscribers, λίγο είναι. Εντάξει δεν πειράζει, εύχομαι να φτάσουμε να κάνουμε καλύτερα βίντεο και γενικά σαν καλύτερο edit. Φυσικά είναι εδώ και φυσικά βασικά δεν τα... Κάποιες φορές κάνω εγώ τα edit, αλλά κάποιες φορές δεν τα κάνω εγώ τα edit. Τα καλύτερα edits θα τα κάνει ο Γιάννης, ο editor μου. Αυτά. Πάμε τον πάρουμε αυτό. Το κάναμε. Νομίζω. Όχι. Δεν το κάναμε. Το κάναμε. Ερπίλα. Ερπίλα, περπέλα μόνο ρε πουτάνες. Ερπίλα ρε μαλάκα. Μαλάκα το κάναμε. Άντε γάμο. Ωραία. Πάμε λίγο ρε μαλάκες. Πάμε λίγο. Είμαι full χαρούμενο. Κάτσε λίγο. Στην άλλη δεν έχω το καλοκαίρι. Μαλάκα γιατί σας φαίνεται λίγο καλοκαίρι. Μαλάκα μου φαίνεται λίγο. Ωραία. Παιδιά, ακούτε τώρα. Αυτό ήταν το βίντεο. Μαλάκα χαίρομαι υπερβολικά. Δεν πρέπει να καταλάβετε. Θα πάρω καφέ για να κάνω 25 rank. Ωραία, λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Like, subscribe και τα λέμε. Ερπίλα, περπελά μόνο.